Μεγαλειότατε, πρέπει να ενεργήσουμε αστραπιαία. Το τέρας ήταν ένα κόλπο. Εκείνος ο Περνό είναι ένας προδότης και συνομώτησε να κυριεύσει τον πύργο όταν θα είναι υπεράσπιστος. Το ξέρω. Καλά, πώς το ξέρετε? Γιατί έχω κυριεύσει κιόλας τον πύργο, νεαρέ μου. Και όλο το βασίλειο είναι πια δικό μου και καιρός ήτανε. Ναι, αλλά λογαριάζεις χωρίς τον ξενοδόχο, απατεώνα. Συλλάβε τα ετών. Γρήγορα από τη γέφυρα. Παγιδευτήκαμε. Έτσι καλωσορίζετε τον κόσμο εσείς. Ανά μου χαθείτε αγενέστατη. Επίθεση! Υποθέτω πως έχετε υπερβολική εμπιστοσύνη στον εαυτό σας. Για κοίτα καλέ κάτι πολεμιστές για κλάματα. Φάτους αστραβή! Αχ, Γιώχαν, βοήθησέ με! Βοήθεια! Βοήθεια, γρήγορα! Η Σαμπίνα. Γρήγορα, Γιώχαν, σε παρακαλώ! Βοήθεια! Κουράγιο, πριγκίπισσα, έρχομαι! Αφήστε την! Η αγάπη σου σε κάνει να μην ξεχωρίζεις τις φωνές, χρυσέ μου. Ήσουνα καταπληκτική, Σανδριγιόν. Μας μένει να πιάσουμε αυτό το αλυτάκι, το Βίλι. Πιάστε με, πιάστε με, πιάστε με! Τώρα πώς θα το βρούμε στα σκοτάδια? Κούκου, έρχομαι! Από εδώ, αστραπή μου! Μη φοβάσαι καθόλου! Μου ήρθε μια καταπληκτική ιδέα! Άμα δεν ήταν αυτή η ιδέα μου! Βίλι, νόμιζα πως εσύ θα τους είχες ξεφύγει. Ναι, κι εγώ το νόμιζα. Μπαμπά, γιατί τέτοια μούτρα? Πάντα υπάρχει ένα μυστικό πέρασμα, μια κρυφή πόρτα ή κάποιο τούνελ στα μπουντρούμια. Μας μένει μονάχα να το βρούμε. Φοβάμαι πως χάνεις άδικα την ώρα σου, Βίλι. Τα μπουντρούμια μας δεν έχουν εξόδους, ούτε μυστικά περάσματα, ούτε κρυφές πόρτες, ούτε τίποτα. Μήπως έχουν κρυμμένα φτιάρια? Όχι. Δεύτερο κλειδί? Ούτε. Καμιά λίμα? Όχι. Κασμά, πριόνι, ψαλίδι? Αμπα, ούτε γιαστή. Αχ, την πατήσαμε τότε. Μεγαλειότατε. Ο Περνό είναι. Για ποιος περνιέται? Πιστεύω πως θα σας ενδιαφέρε να μάθετε πως αυτό είναι το μόνο κλειδί που μπορεί να ανοίξει το κελί σας και θα ήταν πολύ κρίμα, δεν νομίζετε, αν ξαφνικά εξαφανιζόταν για πάντα. Μας απειλείς κιόλας, προδότη. Καθόλου υπότι, Γιώχαν. Ήθελα μόνο να... Το κλειδί! Τι αδέξιος που είμαι. Και είχα σκοπό να σας αφήσω ελεύθερους. Τι κρίμα. Μα γιατί μας το έκανε αυτό απέσιος? Πώς θα βγούμε τώρα πετώντας? Αφήστε με. Ηρέμησε, να το Βίλι δακώσω. μου. Αφήστε με μόνο να βγω έξω και... Γιώχαν, Βίλι! Ποιος μίλησε? Ο Κιμήσης, καλέ. Γεια σας, παιδιά! Και ο Προκόπης, και ο Ξεφτέρης, και ο Σκουντούφλης. Γεια σου, Γιώχαν! Γεια! Να είμαστε κι εμείς. Μα πώς βρεθήκατε εδώ εσείς? Να σου πω, εμείς δηλαδή, να, κοίτα. Ήρθαμε μαζί σας. Τι θέλαμε να μοιραστούμε τις υπέροχες περιπέτειες. Αυτό σίγουρα το καταφέρατε. Και μάλιστα μπορεί να μας βοηθήσετε κιόλας. Έχω μια ιδέα. Δώστε μου την κάπα μου. Έτοιμος, Γιώχαν? Εντάξει, στρουφάκια μου. Δεν είναι πολύ σόι το σκηνή τούτο, μα τη δουλειά του θα την κάνει. Καταλάβατε τι πρέπει όλοι να κάνετε? Να πάρουμε το κλειδί από το βυθό της λίμνης. Καλή τύχη. Φύγαμε, παιδιά. Είπαμε για περιπέτεια, αλλά όχι για καταδύσεις. Ελπίζω να μην είναι κρύο το νερό. Δεν είναι κρύο, Σκουντούφλι. Είναι παγωμένο. Παραλίγο να μας έτρωγε ένα μεγάλο ψάρι, Γιώχαν. Συγχαρητήρια, φίλοι μου. Τα καταφέρατε μια χαρά. Και τώρα είναι η δική μας σειρά. Να μπορούσα μονάχα λιγάκι να φτάσω την κλειδαριά λίγο πιο ψηλά. Λίγο πιο ψηλά. Ήθελα να ξέρα, Γιώχαν, τι θα κάνουμε όταν βγούμε από εδώ μέσα. Το κάστρο είναι γεμάτο ίντριγες και συνωμότες. Μην ανησυχείς, Βίλι. Έχω πάλι ένα σχέδιο. Αλήθεια, τι σχέδιο? Θα σου πω αργότερα. Αυτό ήτανε. Τα κατάφερα.
Και τώρα τι κάνουμε, Γιώχαν? Πρέπει να μαζέψουμε όσο πιο πολλές πανοπλίες μπορούμε. Εμπρός, γρήγορα! Ωραίο το πρωινό σας άρχοντα, περνώ. Υπέροχο. Πολύ μου πάει η βασιλική ζωή, φίλε μου. Κι εγώ είμαι γεννημένη βασίλισσα. Τέλειωσα υπηρεσία. Πλύνε το πιάτο μου. Να το πλύνεις μόνη σου. Παρακαλώ, αφήστε το σε μένα. Πρόσεξε, ανίκανη πειράστρια. Μου ξέφυγε. Να με συγχωρεί η μεγαλειότητά σας. Πολύ καλά τις έκανες. Λοιπόν, ώρα για δουλειά τώρα. Πρέπει να επινοήσω τους πιο σατανικούς και βαρύς φόρους. Πρέπει να καταδυναστέψω το λαό και μετά να κατακτήσω τον κόσμο. Λοιπόν, από πού να αρχίσω τώρα? Μάλλον από τους φόρους. Όχι, όχι, δεν είναι δυνατόν. Ο στρατός του βασιλιά. Δεν μπορεί, θα βλέπω εφιάλτη. Σίγουρα δεν είναι εφιάλτης, περνώ. Εσύ Είσαι περικυκλωμένος, προδότη. Πέταξε τα όπλα σου και παραδώσου αμέσως. Αλλιώς θα διατάξω όλο το στράτευμα να επιτεθεί. Εννοεί το στράτευμα που έφτιαξε ο ξεφτέρης μας. Είμαστε πιο πολλοί από σας, περνώ. Παραδοθείτε. όχι. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρατε, μα δεν θα σας δώσω τη βασιλική κορώνα μου. Στα όπλα, στα όπλα. Πολύ καλά. Αφού έτσι το θέλετε, πυρ καταβούληση. Τι θα πει καταβούληση? Όπου νομίζει ο καθένας μας. Πυρ! Γεια σας, μεγαλειότατε. Φίλοι, ο περνό κρύφτηκε μέσα στο κάστρο. Έλα μαζί μου. Πού έρχονται! Σαβίνα, δεν ήξερα πως οι σκούβες είναι τόσο πολύ χρήσιμες. Αμ εγώ. Νάτος. Διαβάστε κανένα βιβλίο να μορφωθείτε, σαΐνια μου. Προσοχή. Παρατρίχα. Το ποτό που κοιμίζει, Βίλη. Α, ναι. Αυτό θα του μάθει γράμματα του Παμπώνηρου. Περίμενε εδώ. Θα κυνηγήσω τον περνό και θα τον φέρω σε απόσταση βολής. Ωραία, και εγώ θα κάνω τη βολή βέβαια, Τον έχασα. Πρέπει να φύγω. Από εδώ πάτε κι εσείς. Πώς, πάλι εσύ. Δεν θα με πιάσεις κορόιδο, Γιώχαν. Δεν θα μπω σε αυτόν τον κόπο. Θα καταφέρεις πολύ καλά και μόνος σου. Κάτσε να σε πιάσω και θα σου δείξω εγώ. Θρασίτατε. Ελπίζω να μην αστοχήσει ο Βίλη. Μόλις αυτός ο κακούργος περάσει από την πόρτα, θα του... Νάτος έρχεται. Όπα! Βίλη. Μα τι... Λυπάμαι, Γιώχαν, έκανα ένα μικρό λαθάκι. Νόμιζα πως εσύ θα τον κυνηγούσες και αυτός θα... Ναι, αυτά. Έτσι, ώστε οι υπότες είναι άδειες πανοπλίες. Μας τις κάσαν επίθεση. Ω Θεέ μου, έρχονται και δεν έχουμε πολεμοφόδια. Παπα, ώστε κάνουμε και αστιάκια με πανοπλίες τώρα, Ναι, αλλά ο Γιώχαν και ο Βίλι έχουν συλλάβει τον αρχηγό σας. Το κόλπο μας πέτυσε. Λάθος. Το κόλπο ήταν σκέτο αλαλούμ. Η μάχη τέλειωσε. Κερδίσαμε. Μα τι γίνεται, δεν θα νικήσουνε όπως πάντα οι καλοί? Τι σόι τέλος είναι αυτό, Κοιτάξτε, ο αληθινός στρατός του βασιλιά. Μα δεν μπορούν να μπουν μέσα. Εκτός να ρίξουμε τη γέφυρα, στρομβήξτε γρήγορα. Περνώ. Ο στρατός του βασιλιά είναι έξω από την πόρτα του κάστρου. Και λοιπόν, αφήστε τους απ' έξω. Ω Θεούλη μου, τα στρομφάκια. Ποια στρομφάκια? Προσπαθούν να ρίξουν τη γέφυρα, πρέπει να τα βοηθήσω. Σαμπίνα, γύρνα πίσω. Αυτός ο κόμπος δεν λύνεται με τίποτα. Κόλλησε. Για που τα βάλαμε δεσποσύνη. Άφησέ με. Άντε να ξεράσω, βάρβαρα, από μια πριγκίπισσα. Άδικος κόμπος είναι πολύ σφιχτό. Αν μπορούσα να... Σταματήστε την. Κοίτα πράγματα. Τη στρούμφιξε. Εμπρός! Έτσι μάλιστα. Τώρα να ξυπνήσουμε και τον Γιώχαν και τον Βίλι και θα έχουν τελειώσει όλα μια χαρά.
Γιώχαν! Να το σου καμπόνιρο σου περνώ. Έχω ακόμη ένα σωληνάκι μαγικού ποτού για σένα. Πες και... Να! Κοίμησες στο δικό μας στρατοβίλι. Και πού ήθελες να το ξέρω εγώ? Ξέρεις τώρα πως είμαι εγώ μόλις ξυπνήσω, δεν ξέρεις? Είμαι... Αυτά... Γιώχαν! Τέλος πάντων, αφού κοιμούνται όλοι... Καληνύχτα σας.